Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο 29 Ιουνίου του 2024. Χθες γιόρταζαν οι Ανάργυροι, Αργύριδες, σήμερα Πέτρος, Παύλος, Απόστολος και φυσικά και τα φιλικά ονόματα, χρόνια πολλά σε όλον τον κόσμο. Σας αναφέρω ένα βίωμα που είχαμε στο χωριό πλέον, ή δεν γίνεται ή ελάχιστοι το κάνουν και το κάνουν με διαφορετικό τρόπο. Όπως ξέρετε, παλιά στα χωριά δεν υπήρχαν από τα παντοπολία, παίρναμε ελάχιστα πράγματα. Πετρέλαιο για τις λάμπες, ζάχαρη, αλάτι, ορισμένα ραφτικά, γιατί όλα τα υφάσματα, όλα τα υφαίναν, τα έκαναν οι γυναίκες, ελάχιστα πράγματα πέραν, ελάχιστα. Και για το χειμώνα μαζεύαμε ένα ιδιαίτερο τσάι που έβγαινε μέσα στις χαράδρες του βουνού που είχαν υγρασία, που δεν το έχω συναντήσει πουθενά αλλού, και επίσης μαζεύαμε και φλαμούρι, τίλιο, πώς το λέτε, δεν ξέρω στα χωριά σας. Το βουνό, ξέρετε, αν έχει μια ομορφιά το βουνό, είναι η ησυχία του, δεν ακούγεται τίποτα, μόνον η ψήθυρη του δάσους όταν φυσάει ή κανένα γρήμι, αν το ακούσεις να κράζει κάποια στιγμή. Κατά τα άλλα, η ησυχία του είναι καταπληκτική. Είναι πολύ όμορφο να είσαι στο βουνό και να μην ακούς τίποτα, ιδιαίτερα αν φεύγεις από θορυβώδες περιβάλλον όπως είναι της Αθήνας. 2 φορές το χρόνο το δάσος αποκτούσε ζωή. Η μία φορά ήταν όταν δίναν 10 ημέρες, η λεγόμενη δεκαημερία, να πηγαίνουν οι χωρικοί στο βουνό και να κόβουν ξύλα. Και μάλιστα συγκεκριμένα ξύλα, δεν μπορούσε να κόψεις ό,τι θέλεις, απαγορεύεται να κόψεις βελανιδιές σε συγκεκριμένες περιοχές με την εντολή του δασαρχείου. Η δεύτερη φορά ήταν των Αγίων Αποστόλων. Των Αγίων Αποστόλων πήγαινε ο κόσμος στο χωριό, κυρίως με άλογα ή με γαϊδούρια, δεν υπήρχαν δρόμοι τότε στο βουνό, εντόπιζε μέσα στο βουνό, στο δάσος, μια φλαμουριά και πήγαιναν εκεί, οι άντρες συνήθως, τα παιδιά ανέβαιναν πάνω στη φλαμουριά, έκοβαν με κρεπία ή με, τσεκούρια μικρά, έκοβαν κάποια κλαδιά, τα έριχναν κάτω, τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας από κάτω καθάριζαν, έβγαζαν τα άνθη της φλαμουριάς και το βράδυ συνήθως έφευγαν. Εκείνη την ημέρα λοιπόν το δάσος αποκτούσε ζωή. Άκουγες δηλαδή τις οικογένειες, η μία οικογένεια κάτω από ένα δέντρο, η άλλη με 200 μέτρα παρακεί, η άλλη στο απέναντι λόφο. Και αυτό το τίλιο, το φλαμούρι, το κατέβαζαν στο χωριό, το άπλωναν για να ξεραθεί, το έβαζαν σε κάποιες πάνινες σακούλες θήκες, το κρέμαγαν και το χειμώνα συνήθως πίναμε το άλλο τσάι, αυτό που έβγαινε μέσα από τις χαράδρες όπου υπήρχε και υγρασία, αλλά όταν ήθελαν για τα μωρά, για να είσαι πιο ήσυχος, πιο ήρεμος, έπιναν και το τίλιο. Σαν σήμερα λοιπόν, ήμασταν όλοι στο βουνό και μαζεύαμε φλαμούρι και δίναμε ζωή, αποκτούσε ζωή το βουνό των Αγίων Αποστόλων. Πάνε και αυτά, τελείωσαν και αυτά. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο σήμερα. Το σήμερα είναι να κάνουμε μια εισαγωγή και στη συνέχεια θα περάσουμε στα θέματά μας. Ακούστε, όταν πριν 2-3 χρόνια, είναι αλήθεια ότι ορισμένοι στην Ελλάδα μιλούσαν ότι τελειώνει η μονοκρατορία, η παντοκρατορία των ΗΠΑ, την οποία την πέτυχε με την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης. Μέχρι τότε είχαμε έναν διπολικό κόσμο, στη συνέχεια ο κόσμος έγινε μονοπολικός. Οι ΗΠΑ με έναν τεράστιο στόλο και πάνω στο στόλο είχαμε 13-14 στόλους. Πρώτος, δεύτερος, ο έκτος στόλος που ήταν εδώ, ο 7ος, 12ος, 13ος, νομίζω έχει 13-14 στόλους. Και με αυτόν και με ένα πλέγμα στρατιωτικών βάσεων κυριαρχούσε σε όλο τον κόσμο. Με τις πρεσβείες, με το δολάριο,
πριν 2-3 χρόνια, όπως σας είπα, ορισμένοι και εδώ στην Ελλάδα μιλούσαν για το τέλος του μονοπολικού κόσμου και ότι περνάμε σε έναν πολυπολικό κόσμο. Εγώ ομολογώ, επειδή δεν είχα στραμμένα το ενδιαφέρον μου σε αυτές τις καταστάσεις, το αμφισβητούσα. Διότι ήμουν επικεντρωμένος σε αυτά που τεκταίνονται στην Τουρκία και γύρω από αυτήν. Τώρα λοιπόν, ιδιαίτερα μετά τον πόλεμο στην Ουκρανία, που υποχρεωτικά και ιδιαίτερα λόγω της εκπομπής έστρεψα το ενδιαφέρον μου και σε άλλα ζητήματα και σε άλλες περιοχές, δέχομαι ότι, ναι, δεν το είχα αντιληφθεί τότε, δέχομαι ότι όντως η ανθρωπότητα είναι σε ένα μεταβατικό στάδιο. Όντως πηγαίνουμε σε έναν πολυπολικό κόσμο. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι ιδιαίτερα οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, με τον ρόλο που είχαν τη δική τους ατζέντα σε μια σειρά αποζητήματα. Δεν χρειάζεται να τα αναφέρουμε τώρα, την οποία την επέβαλαν δικτατορικό το τρόπο σε άλλες χώρες, ιδιαίτερα σε αυτές που είναι του χεριού τους, όπως η Ελλάδα. Τώρα δεν χρειάζεται να αναφέρω λεπτομέρειες, τις ξέρετε. Και πιο πολύ από όλους τους ξέρει ο Μητσοτάκης, ο οποίος έφαγε τη σφαλιάρα και θα πάει και πιο κάτω. Αν δεν είχε πάρει τον Μπελέρη, είναι ζήτημα αν θα ξεπερνούσε το 26% στις εκλογές. Και θα πάει και πιο κάτω. Γιατί επέλεξε να είναι αρεστός στους ξένους και όχι στο λαό του. Ενώ, εάν επιλέγεις να είσαι αρεστός στο λαό σου, τότε είναι πιο εύκολα διαχειρίσιμες οι πιέσεις των φίλων. Σε σέβονται πιο πολύ τότε. Όταν παραδίδεσαι, σου γυρνάει την πλάτη ο λαός και τότε χάνεις τη γη κάτω από τα πόδια σου. Αλλά ας αφήσουμε τα δικά μας. Ενώ λοιπόν είμαστε σε αυτό το μεταβατικό στάδιο προς τον πολυπολικό κόσμο και ταυτόχρονα έρχεται το κατεστημένο των ΗΠΑ, ιδιαίτερα των νεοσυντηρητικών, με τους δημοκρατικούς να επιβάλλουν κάποιες από αυτές τις ατζέντες, παρατηρούμε κάποιες αλλαγές. Η πρώτη αλλαγή αφορά την Ευρώπη και είναι αυτό που συμβαίνει στη Γαλλία. Εμείς προειδοποιήσαμε από εδώ πάνω από 2 χρόνια, εδώ και 2 χρόνια, και είπαμε οι κυρώσεις επιβάλλονται στη Ρωσία να πυροβολούμε τα πόδια μας. Το μεταναστευτικό και αυτές οι περίεργες ατζέντες αποτελούν αέρα στα πανιά μη συστημικών ή φερωμένων ως μη συστημικών κομμάτων και κινημάτων, είτε στα δεξιά είτε στα αριστερά του πολιτικού φάσματος, τα οποία θα οδηγήσουν σε ανατροπή αυτού που λέμε πολιτικό σύστημα στην Ευρώπη. Δεν άκουσαν. Παρασύρθηκαν από τις επιλογές της Ουάσιγκτον και από αυτές τις ατζέντες περίεργες που είπαμε, και τώρα βλέπουμε. Στην Ουγγαρία είναι το γνωστό θέμα. Και επαναλαμβάνω, δεν είναι ακροδεξιά όλα όσα κάνει ο Όρμπαν. Ορισμένα είναι τα προφανή για να προστατέψει τη χώρα του. Δεν είναι όλα ακροδεξιά. Μπορεί να κάνει και κάποιες υπερβολές. Πού είναι ακροδεξιά η συμπεριφορά αυτή? Έχουμε την Μελώνη, η οποία είναι αυτή που είναι. Έχουμε την Πολωνία, η οποία και αυτή έχει πάει προς τα πέρα. Ακόμα και στη Σουηδία και στη Φινλανδία πήγαν παρακεί, προς τα δεξιά. Και τώρα έρχεται η μεγάλη ανατροπή στη Γαλλία, όπου ο Μακρόν στην ουσία αυτοκτόνησε, δηλαδή προκάλεσε, επειδή έπεισε το κόμμα του στις ευρωεκλογές, προκάλεσε πρόωρες εκλογές, και στις πρόωρες εκλογές 37% παίρνει, μπορεί να πάει και παραπάνω, το κόμμα της Λεπέν, και θα έχει άλλον πρωθυπουργό. Εκεί πολλοί μιλούν για κυβερνησία. Τέλος πάντων, επειδή η Ευρώπη, πέρα από τα θεσμικά, εννοώ Ευρωπαϊκό Συμβουλίο, Ευρωπαϊκή Επιτροπή, Επίτροπη και όλα αυτά τα κόλπα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Ευρώπη υπάρχει λόγω μιας υφιστάμενης ισορροπίας μεταξύ της Γαλλίας και της Γερμανίας. Αυτή η ισορροπία τώρα, με ένα κόμμα
στην κυβέρνηση στη Γαλλία, το οποίο είναι, ας το χαρακτηρίσω, αντισυστημικό, βάλτε εσείς όποιον άλλο χαρακτηρισμό θέλετε, αυτή η ισορροπία διαταράσσεται. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, έρχεται και η τηλεμαχία η χθεσινοβραδινή ή η προχθεσινοβραδινή, χθες το πρωί για την Ελλάδα, που και εκεί φαίνεται ότι διαταράσσεται η παγκόσμια ισορροπία πλέον. Διότι ο Τραμπ είναι ένα άτομο το οποίο δεν μπορείς να το κατατάξεις κάπου. Είναι δεξιός, ακροδεξιός, αριστερός, δεν κατατάσσεται. Γιατί κατά την άποψή μου δεν είναι πολιτικός. Είναι ένας επιχειρηματίας, ο οποίος ένα πρωί είπε: έχω δισεκατομμύρια, δεν γίνομαι πρόεδρος των ΗΠΑ. Έβαλε υποψηφιότητα, υποστηρίχθηκε λόγω της οικονομικής του επιφάνειας από τα χρήματά τους, μπήκε στο Ρεπουμπλικανικό κόμμα, το άλωσε και έγινε πρόεδρος των ΗΠΑ. Δεν είναι πολιτικός. Προσπαθώ όσο μπορώ να ακούσω τη σκέψη του, δεν έχει μια σκέψη που να σε οδηγεί κάπου. Είναι ανερμάτιστος ο λόγος του και οι σκέψεις του. Και ψεύδεται, λέει και ψέματα, έτσι. Γιατί ειδικά χθες είπε ψέματα μπροστά στα μάτια του κόσμου. Εν πάση περιπτώσει όμως, είναι ένας άνθρωπος, παρότι έχει αυτά τα χαρακτηριστικά που είπα, αυτές τις περίεργες ατζέντες των δημοκρατικών τις πολεμάει και θα τις πολεμήσει. Δεν προχωρώ σε αυτό το ζήτημα. Το κορυφαίο όμως έχει άλλη άποψη για αυτό που οι δημοκρατικοί χαρακτηρίζουν εχθρούς των ΗΠΑ, δηλαδή Ρωσία, Κίνα και Κορέα και Ιράν. Άρα πάμε σε μια αλλαγή. Πάμε σε μια αλλαγή που αυτή η αλλαγή θα επηρεάσει κατά τα φαινόμενα και τον πόλεμο στην Ουκρανία. Με βάση όλα αυτά λοιπόν, η Ελλάδα θα πρέπει να καθίσει και να μπει σε βαθιές σκέψεις. Ποια θα είναι η θέση της σε αυτόν τον κόσμο που αλλάζει, σε αυτόν τον πολυπολικό κόσμο. Πρέπει, επαναλαμβάνω, να καθίσει και να σκεφτεί βαθιά ποιες είναι οι επιπτώσεις των επιλογών που έχει κάνει ως τώρα και τι μπορούμε να συμμαζέψουμε, να επισκευάσουμε. Προσέξτε, η μονομέρεια στην εξωτερική πολιτική, η ηλιθιότητα, πολιτικός είναι ο χαρακτηρισμός, το είμαστε με τη σωστή πλευρά της ιστορίας, αυτή την ηλιθιότητα μπορεί να την πληρώσουμε. Προσέξτε τις απειλές για την Κύπρο, οι οποίες φτάνουν μέχρι τα νησιά μας. Δεν είναι τυχαία τα λόγια που είπε ο Φιντάν. Η Τουρκία ετοιμάζεται, δεν θα πω σήμερα, θα το πω αύριο τελικά το σχέδιο της Τουρκίας, αλλά το συνοψίζω. Η Τουρκία αυτή τη στιγμή που μιλάμε ετοιμάζεται πολιτικά, εσωτερικά, στο εσωτερικό της, διεθνώς, αλλά και επιχειρησιακά για την επόμενη μέρα. Για την επόμενη μέρα που ένας πόλεμος στη Μέση Ανατολή θα επεκταθεί και αν επεκταθεί και δημιουργηθεί ένα ρευστό περιβάλλον στην περιοχή, η Τουρκία θα επιχειρήσει να πάρει ολόκληρη την Κυπριακή Δημοκρατία όσα νησιά μπορέσει και όταν αποκατασταθεί η ειρήνη στη Μέση Ανατολή και τότε που ο καθένας θα καθίσει να δει που βρισκόμαστε, η Τουρκία θα κάθεται πάνω στα κεκτημένα και από εκεί και μετά θα αργήσουν τα γνωστά που παρακολουθούμε για 50 χρόνια στην Κύπρο. Γι' αυτό πιστεύω, επαναλαμβάνω, ότι είναι η ώρα. Τώρα θα μου πείτε ποια Ελλάδα. Μια δημοκρατία που, επαναλαμβάνω, είναι στο 25% και με σοβαρότητα προβλήματα και εσωτερικά. Θα δούμε τι θα πούν τη Δευτέρα ο Μητσοτάκης και ο Σαμαράς. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, η Νέα Δημοκρατία είναι στην καλύτερη κατάσταση από τα άλλα κόμματα. Πάμε λοιπόν, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει αύριο. Ο Κασελάκης κατά την άποψή μου ήρθε στην Ελλάδα ή στάλθηκε για να προωθήσει τη γνωστή ατζέντα, για να κανονικοποιήσει στα μάτια της ελληνικής κοινωνίας το να είναι
ένα ζευγάρι, δύο άντρες δηλαδή. Αυτό να γίνει κανονικό. Είναι ο τέταρτος ή ο πέμπτος πολιτιακός παράγοντας στην Ελλάδα. Πρόεδρος Δημοκρατίας, Πρωθυπουργός, Πρόεδρος Βουλής, Αρχηγός Αξιωματικής Αντιπολίτευσης. Έτσι νομίζω. Και βλέπετε ότι αυτό το τονίζει συνεχώς. Άρα ήρθε για αυτήν την ατζέντα. Δεν ήρθε για να γίνει πρωθυπουργός. Μπορεί να ήθελε, αλλά δεν τον έστειλαν γι' αυτό ή δεν τον δέχτηκαν γι' αυτό. Και μοιράστηκαν πολλά εκατομμύρια στα μέσα μαζικής ενημέρωσης για αυτήν την ατζέντα με το συγκεκριμένο άτομο. Πολλά εκατομμύρια. Πολύ πάνω από 10. Άρα αυτό τελειώνει μάλλον το εγχείρημα. Έκανε τη δουλειά του άνθρωπος, θα τελειώσει. Ξαναέρχεται ο Τσίπρας. Τώρα ο Τσίπρας ξέρετε πως είναι, σαν ένα ελαστικό με αναγόμωση. Αυτή η ζημιά που έγινε, μου είπε ένας της τροχέας, ένας αστυνομικός, χαιρετώ εσύ με το ωραίο μαλλί, της τροχέας εκεί, ότι κατά πάσα πιθανότητα το φορτηγό που έκανε αυτήν την τεράστια ζημιά που έκοψε την Πελοπόννησο στα δυο, την Ελλάδα στα δυο, ήταν με ελαστικά λόγω των ελαστικών που ήταν αναγωμωμένα από αναγόμωση. Τέτοιο πράγμα είναι και ο Τσίπρας. Έχοντας υπογράψει τη Συμφωνία των Πρεσπών, όποιος και να έχει πίσω του εσωτερικό ή εξωτερικές δυνάμεις, δεν αυτό το πράγμα όπως το έκαναν θα μπορούσαν. Ο ΣΥΡΙΖΑ κάποια στιγμή εξέφρασε, ξέρετε, τότε με την οικονομική κρίση εξέφρασε κάποια στρώματα. Κάποιοι είδαν την ελπίδα εκεί. Θα μπορούσαν, αν ήταν σοβαροί, αυτό να το κανονικοποιήσουν μέσα με μια διακήρυξη, με ένα ιδεολογικό πλαίσιο πιο ξεκάθαρο, πιο ελεύθερο από τις παλιές αγκυλώσεις, και δεν το έκαναν αυτό. Ήρθε και, δηλαδή, υπάρχουν απορτουνιστές, υπάρχουν πασόκοι που έφυγαν από εδώ, πήγαν από εκεί, υπάρχουν άνθρωποι που, που θέλουν το καλό της χώρας. Είναι ένα συνονθήλευμα χωρίς ιδεολογική ταυτότητα οι περισσότεροι. Άλλωστε το γεγονός ότι πήρε το κόμμα ένας άνθρωπος που ήρθε απ' έξω δείχνει και τι ήταν. Άρα να τα ξαναπούμε, η Νέα Δημοκρατία λαβωμένη. Ο ΣΥΡΙΖΑ υποδιάλυση, υποδεύτερη διάλυση, το ΠΑΣΟΚ με σοβαρά προβλήματα, 3 λαλούν και 2 χορεύουν, και από εκεί και κάτω δεν υπάρχει κυβερνητική προοπτική. Έτσι. Άρα ποιος να σκεφτεί σε μια τόσο κρίσιμη κατάσταση? Τα λέω αυτά για να συνειδητοποιήσουμε σε ποια κατάσταση βρίσκεται η χώρα. Δεν θέλω να πάω στις ένοπλες δυνάμεις, εγώ από τις ένοπλες δυνάμεις προέρχομαι, ξέρω τους αξιωματικούς που είναι στην κορυφή της ηγεσίας, τύχη είναι για την Ελλάδα, τύχη, και δεν θέλω να αναφερθώ σε πρόσωπα για να μην θεωρηθεί ότι στηρίζω κάποιον, αλλά είναι τύχη για την Ελλάδα, άνθρωποι με καλές σπουδές, με τεχνολογική συνείδηση, γιατί τώρα ο πόλεμος είδαμε πώς γίνεται, με γεωπολιτική αντίληψη. Σας τα λέω αυτά προτού αναλάβουν τα καθήκοντα. Τους είδα σε μερικές εκδηλώσεις, από 5 ερωτήσεις που έκανα κατάλαβα που βρίσκονται. Και μιλώ για θέματα που γνωρίζω. Δεν μιλώ για θέματα που δεν γνωρίζω, εννοώ της γειτονιάς μας. Άρα οι ένοπλες δυνάμεις έχουν ηγεσία, αλλά 20 χρόνια τι κάναμε? Πού αφήσαμε το πολεμικό ναυτικό, πολεμική αεροπορία? Εντάξει, γίνονται κάποια πράγματα, γίνονται βήματα, όμως η χώρα, επαναλαμβάνω, με ένα πολιτικό σύστημα, με τη συγκεκριμένη πρόεδρο της Δημοκρατίας και ένα πολιτικό σύστημα όπως αδρομερώς το περιέγραψα, δεν ξέρω αν μπορεί να αντιληφθεί τι συμβαίνει και αν θα μπορέσει να κάνει τις σωστές επιλογές για να μην βρεθούμε στη δίνη των εξελίξεων που πιθανόν να συμβούν ιδιαίτερα στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου και του Λιβάνου. Ιδιαίτερα εκεί. Λοιπόν, αυτά ο έχων ότα ακούει ακουέτο. Είμαι ανοιχτός και σε κριτική και σε άλλες απόψεις. Έχω ακούσει και στα σχόλια και σε γράμματα που μου στέλνετε, σε επιστολές σε ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Ένα από αυτά θα το ακούσετε παρακάτω που είπε ένας. Άρα όταν σκεφτόμαστε πολύ είναι καλύτερα
περιμένω τις απόψεις σας, κυρίως για αυτή μου την εισαγωγή, για να περάσουμε στο δεύτερο μας θέμα. Έστω και σαν μνημόσυνο σε ένα παιδί που έφυγε νωρίς και εντελώς άδικα, θα ήθελα να τονίσω το πόσο σημαντική είναι η μυσαλλοδοξία. Ένα Ελληνόπουλο στη Γερμανία, 20 χρονών, ο Φίλιππος Τσάλος, πώς λέγεται, περνούσε από ένα πάρκο στην Βόρεια Ρινανία Βεσφαλία και εκεί το βρήκαν νεκρό το παιδί, βαριά τραυματισμένο, και εξέπνευσε. Τελικώς έπιασαν το δράστη. Ο δράστης είναι ένας 18χρονος πρόσφυγας από τη Συρία, ο οποίος λέγεται ότι επειδή το παιδί φορούσε σταυρό, θόλωσε και το σκότωσε. Επαναλαμβάνω, κάθε μυσαλλοδοξία είναι καταδικαστέα. Κάθε μυσαλλοδοξία, είτε από εδώ, από εκεί, δεν με νοιάζει. Όμως πρέπει πραγματικά να καθίσουμε και να αξιολογήσουμε αυτό το γεγονός και το τι κίνδυνοι ελοχεύουν όταν άτομα της συγκεκριμένης θρησκείας δηλητηριάζονται από τη μυσαλλοδοξία. Δεν είναι όλοι οι ομόθρησκοι του έτσι, και κάποια στιγμή θα σας πω κάτι που μου είχε πει ο Κωστούλας, που του συνέβη στο Αμπουντάμπι, όπου και αυτοί μουσουλμάνοι είναι, αλλά εκεί δεν υπάρχει ούτε ένας που να έχει πάει στην Αλ-Κάιντα ή σε κάποια τρομοκρατική οργάνωση, ούτε ένας. Γιατί εκεί έχουν συγκεκριμένες αρχές με τις οποίες διδάσκεται η θρησκεία. Εν πάση περιπτώσει, όταν όμως η συγκεκριμένη θρησκεία, στη συγκεκριμένη θρησκεία μπει η μυσαλλοδοξία, τότε έχουμε τέτοια, τι να πω, ο Θεός ας αναπαύσει την ψυχή του παιδιού. Επίσης, υπάρχει ένας ποδοσφαιριστής στην Εθνική Γερμανία. Εγώ, να σας πω την αλήθεια, λόγω της εκπομπής δεν έχω δει σχεδόν και κανέναν αγώνα. Σήμερα απόψε δεν ξέρω αν προλάβω να δω τίποτα. Είναι κάποιος Ντενίζ Ουντάβ στην Εθνική Γερμανία. Το παιδί αυτό δήλωσε, λέει, είμαι Κούρδος. Και ξέρετε τι είπε ο αρχηγός του κόμματος της Μεγάλης Ενότητας, ένα παρακλάδι των γκρίζων λύκων, ο Μπεστιζή, λέει να του αφαιρεθεί η τουρκική υπηκότητα. Προσέξτε, επειδή είπε ότι είμαι Κούρδος. Με αυτούς έχουμε να κάνουμε. Και να μην γελαστούν αυτοί που κυβερνούν ή αυτοί που λαμβάνουν αποφάσεις από τους τζιζιφιόγκους που έρχονται από την Τουρκία και τους ξεγελάνε. Είναι όλοι τους ίδιοι. Προσέξτε. Δεν είναι ρατσιστικό αυτό που λέω, επειδή όμως τους γνωρίζω, τους διαβάζω, τους μελετώ, ιδεολογικά είναι όλοι τους ίδιοι. Προσέξτε με ποιους υπογράφετε διακηρύξεις, κύριε Μητσοτάκη. Και να πω και κάτι άλλο, η πρώτη στρατιά έκανε μια άσκηση βίαιης διάβασης ποταμού, είδα τις ταξιαρχίες στον Αξιό ποταμό. Στην Τουρκία, μετά τη βίαιη διάβαση που έγινε στον Εύρο, την άσκηση, έδωσαν πολύ μεγάλη σημασία και για αυτήν την άσκηση. Και βάναν όλες τις ταξιαρχίες, το τάγμα μηχανικού γεφυροσκευής που συμμετείχε, τα πάντα. Που φαίνεται ότι εκεί είχαν και κάποιον κατάσκοπο. Ως δημοσιογράφο, ξέρω εγώ. Και τι υποπτεύονται οι Τούρκοι? Υποπτεύονται ότι για να κάνει η Ελλάδα βίαιη διάβαση ποταμού έχει επιθετικά σχέδια στη Θράκη εναντίον της Τουρκίας. Δεν σας το λέω επειδή μου ήρθε, είδα και τα σχόλιά τους. Αυτοί για μας ετοιμάζονται. Θέλω να πω το εξής. Η Ελλάδα, η παθητική στάση της Ελλάδας απέναντι στην Τουρκία είναι αυτή η οποία τους ενθαρρύνει να γίνονται κάθε χρόνο πιο επιθετικοί. Η Ελλάδα πρέπει να βρει μια ισορροπημένη θέση και να δείξει στην Τουρκία ότι δεν είμαστε εύκολος στόχος και ότι μπορεί κάποια στιγμή ο πολλαπλασιασμός που επιδιώκουν και υπολογίζουν να κάνουν να τους βγει διαίρεση. Εντάξει.
Αυτό ήταν το τέτοιο. Πάμε να δούμε τώρα τι μας κάνουν πάλι οι Τούρκοι. Άντε τώρα εσύ να πεις ότι έχουμε προσέγγιση και έχουμε διακήρυξη των Αθηνών. Προσέξτε. Νέα ναύτεξ εξέδωσε η Τουρκία στην Ανατολική Μεσόγειο σε περιοχή που την βαφτίζει τουρκική υφαλοκρηπίδα. Επιμένει η Τουρκία στη συστηματική αμφισβήτηση των ελληνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων στην Ανατολική Μεσόγειο με αφορμή τις εργασίες του Ιταλικού ερευνητικού σκάφους Τελήρη, εκδίδοντας νέα ναύτεξ σε περιοχή που βαφτίζει τουρκική υφαλοκρηπίδα και η οποία επικαλύπτει την ελληνική υφαλοκρηπίδα νότια της Ρόδου και του Καστελορίζου και νοτιοανατολικά της Κρήτης. Με την ίδια ναύτεξ, στο ανατολικό της τμήμα, επικαλύπτει μέρος της Κυπριακής υφαλοκρηπίδας, δυτικά της Κύπρου δηλαδή. Την νέα ναύτεξ την εξέδωσε χθες το βράδυ, αργά δηλαδή της Παρασκευής, και αναγγέλει εργασίες πόντισης καλωδίου του Τελήρη και έχει εκεί και την κορβέτα Παρθένιον Μπάρτιν. Λοιπόν, πέστε μου τώρα εσείς. Σε αυτήν την περιοχή ο χάρτης της Σεβίλης την ορίζει ότι ανήκει στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Αυτή την περιοχή που καλύπτει η Τουρκία. Η Τουρκία ανέβηκε στα κάγκελα, πίεσε θεούς και δαίμονες και τους φίλους μας τους Αμερικανούς τους πίεσε και η Ελλάδα έστειλε επιστολή στον ΟΗΕ, δεν το έχω διασταυρώσει ακόμα αλλά μου το είπαν, με την οποία λέει ότι για μας ο χάρτης της Σεβίλης δεν είναι κάτι, δεν μας δεσμεύει κάτι τέτοιο. Ξέρετε τι σημαίνει ότι κόψαμε τα τέτοια μας. Αυτό. Δηλαδή, το 2003 επί αλίστου μνήμης Γιώργου Παπανδρέου δεν οριοθετήσαμε, θα τα δείτε στο βιβλίο του Μπαλέ που βγαίνει, του Αντιπτεράρχου. Θα βγει μέχρι τις 20 Ιουλίου. Δεν οριοθετήσαμε με την Κύπρο τότε που η Αίγυπτος δεχόταν την πλήρη επίρρεια του Καστελορίζου. Ακυρώσαμε εμείς την αξία του χάρτη της Σεβίλης και έρχεται η Τουρκία τώρα και με ναύτεξ και με παρουσία κορβέτας εκεί και διεκδικεί την περιοχή. Εσείς πέστε μου εσείς τι είναι αυτό, γιατί εγώ μπορεί να θεωρείτε ότι μεροληπτώ. Εννοώ μεροληπτώ εις βάρος του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών, του οποίου το ασκώ κριτική. Τώρα, ο Έλληνας Πρωθυπουργός από τις Βρυξέλλες, στη Σύνοδο Κορυφής, έκανε δηλώσεις για το Σκοπιανό και είπε ότι η απαρέγκλητη τήρηση της πιο βασικής πρόβλεψης της Συμφωνίας των Πρεσπών, δηλαδή της χρήσης της συνταγματικής ονομασίας της Βουμού, σε όλες τις περιστάσεις στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, έργα όμνες, αποτελεί προϋπόθεση για την οποιαδήποτε σύγκληση των Σκοπίων με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είπε ο Έλληνας Πρωθυπουργός και η υπόμνηση του Μητσοτάκη έγινε λίγες ώρες μετά τη δήλωση της Προέδρου της γειτονικής χώρας της Γκορντάνα Σιλιάνοφσκα περί 30.000 αδικημένων προσφύγων της Μακεδονίας του Αιγαίου. Για όσους θεωρείτε ότι η Συμφωνία των Πρεσπών έλυσε το πρόβλημα, δεν το έλυσε. Το δημιούργησε το πρόβλημα με νέες διαστάσεις εφιαλτικές για τη χώρα. Που αυτό, η αναφορά σε Μακεδονία του Αιγαίου ή σε Αιγαιάτες του Αιγαίου, σε Μακεδόνες του Αιγαίου, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Λέει ο Μητσοτάκης, ενημέρωσε τους συναδέλφους στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο για το γεγονός ότι τόσο η Πρόεδρος όσο και ο εντολοδόχος Πρωθυπουργός ουσιαστικά παραβιάζουν ευθέως τη Συμφωνία των Πρεσπών, παραγνωρίζοντας στην πράξη το έργα όμνες και επιλέγοντας να χρησιμοποιούν άλλο όνομα πέραν του συνταγματικά καθορισμένου ονόματος της χώρας για εσωτερική χρήση, κάτι το οποίο αντιβαίνει πλήρως στο πνεύμα της Συμφωνίας των Πρεσπών. Εάν τα Σκόπια επιμείνουν σε αυτή τη γραμμή, θα καταστήσουν ουσιαστικά εξαιρετικά δύσκολη, αν όχι θα ακυρώσουν στην πράξη, οποιαδήποτε διαδικασία άμεσης σύγκλησης με την ευρωπαϊκή οικογένεια. Θα πρέπει όλοι να αντιλαμβάνονται τις συνέπειες των πράξεών τους και να γνωρίζουν ότι η συμμόρφωση με το ευρωπαϊκό κεκτημένο περνάει προφανώς μέσα από την πιστή τήρηση διεθνών συμφωνιών που έχουν υπογραφεί, εμπροκειμένου και από τα δύο μέρη.
Τώρα, το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, απαντώντας στις δηλώσεις της Προέδρου Σιλιάνοφσκα για τους Μακεδόνες του Αιγαίου, έκανε μια ανακοίνωση που λέει ότι η ηγεσία της γειτονικής χώρας επιστρέφει σε ενέργειες του παρελθόντος που υποδηλώνουν αλυτρωτική διάθεση και πλήρη άγνοια της ιστορίας. Σε διεθνές επίπεδο, εκ μέρους της ελληνικής κυβέρνησης, τίθεται το θέμα σε διεθνές πεδίο εκ μέρους της ελληνικής κυβέρνησης και τονίζεται ότι η ηγεσία της ΒΟΥΜΟΥ απομακρύνεται καθημερινά όλο και περισσότερο από τις σχέσεις καλής γειτονίας που αποτελούν τον πυρήνα του ευρωπαϊκού κεκτημένου και του διεθνούς δικαίου. Τώρα προσέξτε, το Υπουργείο Εξωτερικών των Σκοπίων μετά από όλα αυτά εξέδωσε ανακοίνωση και λέει: παραμένουμε προσιλωμένοι στην υλοποίηση της διαδικασίας ευρωπαϊκής ενσωμάτωσης. Η εφαρμογή της Συμφωνίας των Πρεσπών αποτελεί υποχρέωση και για τα δύο μέρη. Μας τη λέει εδώ. Σου λέει γιατί δεν κάνατε εσείς τα πρωτόκολλα, όπως τα λένε. Ταυτόχρονα επαναβεβαιώνουμε την ετοιμότητά μας να αξιοποιήσουμε όλες τις δυνατότητες που προσφέρει η Συμφωνία των Πρεσπών για περαιτέρω ενίσχυση της διμερούς συνεργασίας σε όλους τους τομείς αμοιβαίου ενδιαφέροντος. Παραμένουμε πλήρως προσιλωμένοι στην υλοποίηση της διαδικασίας ευρωπαϊκής ενσωμάτωσης, ολοκληρώνοντας και αναβαθμίζοντας με συνέπεια τις μεταρρυθμίσεις που έχουν ξεκινήσει για την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως κορυφαία προτεραιότητα στην εξωτερική πολιτική. Αυτά για τα Σκόπια. Πέστε μου λοιπόν τώρα. Ένας φίλος το έγραψε στο χθεσινό βίντεο, στην χθεσινή εκπομπή. Εντάξει, λέει, κάνουν την πάπια οι Σκοπιανοί, δεν λένε τίποτα, μπαίνουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μετά τα παραβιάζουν όλα. Τι θα γίνει, τη βγάλουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Θα πετύχουν το στόχο τους και μετά αρχίζουν το ίδιο βιολί. Να μιλάνε για σχέτη Μακεδονία και Μακεδονία του Αιγαίου. Υπάρχει δίκτυο ασφαλείας? Όχι, δεν υπάρχει, διότι αυτοί που μας κυβερνούν δεν σκέφτονται ποτέ στρατηγικά. Δεν σκέφτονται ποτέ στρατηγικά. Γιατί? Διότι δεν είναι μέσα στην αποστολή τους η υπεράσπιση των εθνικών συμφερόντων, των τωρινών και των μελλοντικών, των στρατηγικών. Δεν υπάρχει αυτό. Το μόνο που υπάρχει είναι εξουσία, εξουσία, εξουσία και ό,τι κρύβεται πίσω από αυτήν. Κονόμα. Τώρα, μια που είμαστε στα θέματα του Υπουργείου Εξωτερικών, τεράστιο ζήτημα έχει γίνει στην Τουρκία, συνεχίζει να είναι η παρουσία του Οικουμενικού Πατριάρχη στην Ελβετία. Και όλα αυτά έχουν να κάνουν με αυτό που είπα πριν από 30 δευτερόλεπτα. Στρατηγική σκέψη, στρατηγικός σχεδιασμός. Όθησαν τον Πατριάρχη να κάνει αυτά που έκανε με την Ουκρανία, με το αυτοκέφαλο, δημιουργώντας σοβαρό πρόβλημα στο κύρος του Πατριαρχείου. Οι μισοί τον αναγνωρίζουν, οι άλλοι μισοί τον βρίζουν, έτσι, σοβαρό πρόβλημα. Και τώρα έρχεται η Τουρκία και θέτει ζήτημα παραβίασης της συνθήκης της Λοζάνης με την παρουσία του Πατριάρχη εκεί. Συγγνώμη, αν δεν ότι θα αντιδράσει η Τουρκία με αυτόν τον τρόπο, τότε παρατηθείτε και τραβάτε στα χωριά σας να αρμέξετε καμιά γίδα. Αλήθεια το λέω. Παρατηθείτε και τραβάτε στα χωριά σας. Εάν δηλαδή δεν είχατε εξασφαλίσει εκ των προτέρων από το Φιντάν και δεν ξέρω ποιοι είναι οι συνομιλητές σας. Κοιτάξτε, θα έρθει ο Πατριάρχης εκεί, άρα μην αρχίσετε τα γνωστά. Αν δεν το εξασφαλίσατε και τώρα έχουμε αυτά τα αποτελέσματα, τότε είστε ακατάλληλοι να κατέχετε τις θέσεις που έχετε. Προσέξτε τι έγινε τώρα στην Τουρκία. Ο βουλευτής του καλού κόμματος Yüksel Selçuk Turkoglu ρωτά τον Φιντάν. Αλλά αυτά που διαβάζω είναι αυτά που διαβάζω 30 χρόνια, τις θέσεις του τουρκικού βαθέως κράτους για το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Δεν είναι ο βουλευτής που μιλάει, είναι το κράτος που μιλάει. Προσέξτε τι λέει, πολύ γρήγορα. Ρωτάει λοιπόν το Φιντάν ο κύριος Τουρκόγλου. Αναφέρω τη φρασιολογία που λέει ο ίδιος, δεν σημαίνει ότι το δέχομαι. Ο Ρωμιός Πατριάρχης Φαναρίου Βαρθολομαίος συμμετείχε στη διάσκεψη ειρήνης για την Ουκρανία που πραγματοποιήθηκε στην Ελβετία με τον τίτλο του Οικουμενικού, όπως ισχυρίζεται, ρωτάει. Αν ναι, αυτό ήταν γνώση του Υπουργείου Εξωτερικών της Τουρκικής Δημοκρατίας. Αν ναι, τι ή ποιον εκπροσώπησε ο Βαρθολομαίος
σε μια συνάντηση που αφορούσε το διακρατικό δίκαιο, όπως είναι οι ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις. Εάν το Πατριαρχείο Φαναρίου είναι μόνο ο θρησκευτικός θεσμός της ρωμαιορθόδοξης κοινότητας στην Τουρκία στο πλαίσιο της συνθήκης Λοζάνης, η συμμετοχή του αυτή δεν αποτελεί παραβίαση της συνθήκης της Λοζάνης, η οποία αποδέχεται και επιβεβαιώνει ότι η Τουρκία είναι ανεξάρτητο κράτος, προσέξτε, υπό την έννοια ότι δεν δέχεται το Οικουμενικό Πατριαρχείο να έχει αρμοδιότητες πάνω και ερήμην του τουρκικού κράτους. Γι' αυτό το λέει αυτό. Αυτή η στάση δεν θα έδινε την ευκαιρία στο Πατριαρχείο του Φαναρίου, που υποστηρίζεται από τη ΣΥΠΑ, να του παραχωρηθούν εξουσίες ανάλογες του Βατικανού και να ενισχυθεί ως εκπρόσωπος του συνόλου της Ορθόδοξης κοινότητας ανά τον κόσμο? Θα κρατήσει το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκικής Δημοκρατίας μια επίσημη στάση εκ μέρους του κράτους μας απέναντι στις προσπάθειες αποδυνάμωσης της χώρας μας από τη Δύση, χώρα η οποία πολιορκείται εξ Ανατολών με το σχέδιο της Μεγάλης Μέσης Ανατολής και δέχεται εισβολή κατάληψη στο εσωτερικό με την εισρωή προσφύγων υπό το πρόσχημα της θρησκευτικής ηγεσίας? Δηλαδή, λέει, τα άλλα τα βάζει για σάλτσα. Θα κρατήσει επίσημη στάση εκ μέρους του κράτους μας, του Υπουργείου Εξωτερικών, απέναντι στις προσπάθειες αποδυνάμωσης της χώρας μας από τη Δύση υπό το πρόσχημα της θρησκευτικής ηγεσίας και ελευθερίας για τον Πατριάρχη? Έβδομον, αν η θυσία των δικαιωμάτων και των συμφερόντων της χώρας μας για την Ουκρανική ειρήνη σημαίνει απαράδεκτο συμβιβασμό που απειλεί την εδαφική μας ακεραιότητα, ακόμα και την ανεξαρτησία μας, ποιο θα είναι το πολύ βαρύτερο τίμημα ή το μυστηριώδες κέρδος που το έθνος μας δεν μπορεί να προβλέψει σήμερα? Πώς μπορεί να αποκαλείται Οικουμενικός Πατριάρχης? Λοιπόν, έρχεται μετά και το κόμμα του Ερμπακάν, το νέο κόμμα, και λέει ο διευθυντής της κοινοβουλευτικής ομάδας του κόμματος Νέο Κόμμα της Ευημερίας, ο Σελτζούκος Δάγ, χαρακτηρίζει ως έγκλημα τη συμμετοχή του Πατριάρχη ως παρατηρητής στην Ελβετία και εγκαλεί το Φιντάν ότι τέλεσε αδίκημα. Τον αποκαλεί τον Πατριάρχη αρχιερέα της Ρωμαϊκής Εκκλησίας του Φαναρίου, η οποία είναι μια μειονοτική εκκλησία που ανήκει στη δυτική περιφέρεια του Φατίχ, χωρίς όμως νομική προσωπικότητα και όχι ως Οικουμενικού Πατριάρχη. Αυτή η ιδιότητα του Πατριάρχη, υποστηρίζει ο ΣΔΑΓ, άρθηκε όταν συνυπέγραψε το ψήφισμα που υιοθετήθηκε στην διάσκεψη στην Ουκρανία. Μπορεί να υπογράφει ως οικουμενικός ενώ κινείται κόντρα στα εθνικά συμφέροντα της Τουρκίας? Και ο τουρκικός τύπος πυροβολεί τον Πατριάρχη. Ναι, πέστε μου λοιπόν τώρα εσείς, γιατί ποιος ευθύνεται για αυτή την κατάσταση? Χρησιμοποίησαν τον Οικουμενικό Πατριάρχη με την παρουσία του και το κύρος του, έβγαλαν την υπογραφή του, τον πέταξαν ως στημένη λεμονόκοπα και τώρα τον κοπανάνε όλοι στην Τουρκία. Και έχουμε και εδώ πέρα τους άσφαιρους μάγκες να τα βάζουν και με τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Αφήστε τώρα τα θεολογικά. Δεν μιλάμε γι' αυτό. Δεν μιλάμε για αυτά τα θεολογικά. Αφήστε τα. Αυτά πηγαίνετε να τα πείτε στις θεολογικές ιστοσελίδες και στα κανάλια. Όχι εδώ. Εδώ είναι η εθνική και πολιτική διάσταση. Αυτό συζητάμε. Και ποιος φταίει για αυτό το φιάσκο? Η Μαρία η Πενταγιώτισσα, κύριε Γεραπετρίτη? Κυρία Παπαδοπούλου? Πού παρασέρνετε τον ελληνισμό και την Ορθοδοξία? Πού την παρασέρνετε? Και έχουμε και ένα άλλο κόλπο τώρα. Διαβάζω ότι στο Πατριαρχείο δεν είδα τίποτα των Ιεροσολύμων, όμως διαβάζω σε ανακοίνωση της πρεσβείας της Παλαιστίνης στην Αθήνα και λέει ότι το Ισραήλ, οι δήμοι, ξέρω εγώ εκεί στην Ιερουσαλήμ, επιβάλλουν παράνομες φορολογία στην εκκλησιαστική περιουσία και πλήττουν την Ορθοδοξία. Λέει, το Υπουργείο Εξωτερικών και Αποδήμων του κράτους της Παλαιστίνης καταδικάζει απερίφραστα τις πρόσφατες ενέργειες του Ισραήλ, της παράνομης κατοχικής δύναμης, να επιβάλλει φόρους στις εκκλησίες, στα ιδρύματά τους και τις περιουσίες τους στην κατεχόμενη πόλη της Ιερουσαλήμ μέσω των αποκαλούμενων κατοχικών δήμων. Οι ενέργειες αυτές αποτελούν κατάφορη παραβίαση του διεθνούς δικαίου και του ιστορικού και νομικού status quo. Λέει και άλλα πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, εδώ το Ισραήλ έτσι πληρώνει τον ελληνισμό και την Ορθοδοξία. Με τόσα που έχει πάρει από την Κύπρο και από την Ελλάδα. Έτσι μας πληρώνεται. Μπράβο σας ρε παιδιά. Τώρα,
ο κ. Μητσοτάκης πάλι από τις Βρυξέλλες. Θεωρώ αυτονόητο ότι ο Φρέντης Μπελέρης θα βρεθεί στο Στρασβούργο να αναλάβει επίσημα τα καθήκοντά του ως Ευρωβουλευτής και προφανώς θα συμμετέχει και στην εξαιρετικά κρίσιμη ψηφοφορία για την επιλογή της επόμενης Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Δεν θα πω κάτι παραπάνω, αλλά θεωρώ απολύτως λογικό και αυτονόητο ότι αυτό θα συμβεί. Αυτά είπε μετά τη Σύνοδο Κορυφής. Και τώρα να δούμε τι θα κάνουν τα τύρανα. Πάντως, ακόμα και αν δεν δώσει άδεια, δεν θα μπορεί να ακυρωθεί η εκλογή του. Μόλις απελευθερωθεί, αποφυλακιστεί, θα πάει και θα καταλάβει τη θέση του. Θα το πω και θα το ξαναπώ. Εγώ, ακούστε, δεν είμαι καλός σε αυτά. Στα συλλογικά και στα ομαδικά δεν είμαι καλός. Είμαι της σχολής μοναχός σου χόρευε και όσο θέλεις πήδα. Τι να κάνουμε, αυτή είναι η... Επηρεάστηκε ο τρόπος σκέψης και δράσης από τα προηγούμενα. Τι να κάνουμε. Πιστεύω όμως ότι αυτοί που είναι καλοί σε αυτά τώρα πρέπει να κάνουν μια... Τώρα με συγχωρείτε, δεν δίνω γραμμές και τέτοια, μια ιδέα λέω. Πρέπει να γίνει ένα κίνημα πολιτών στην Αθήνα εναντίον της γιορτής της Δημοκρατίας στο Προεδρικό Μέγαρο. Για το Κυπριακό μιλώ. Να μην ξαναγίνει αυτό το πράγμα. Αυτή η ξεφτύλα να μην ξαναγίνει. Δεν είναι δυνατόν εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες στην Κύπρο να θρηνούν πρόσφυγες, συγγενείς άτομα των οποίων οι συγγενείς σκοτώθηκαν στην εισβολή ή συγγενείς αγνοουμένων, να θρηνούν τις 20 Ιουλίου και εδώ στο Προεδρικό Μέγαρο να φορούν τα κουστούμια και τις τουαλέτες οι γυναίκες και να πάνε να γιορτάζουν. Αυτό, να σας πω κάτι, μόνον ως μια γιορτή συγγνώμης στον λαό, στους Έλληνες της Κύπρου θα μπορούσε να γίνει. Αφήστε αυτά τώρα τα άλλα, τα παραμύθια. Ποια γιορτή της Δημοκρατίας? Έτσι δικαιώνεται τους Τούρκους που λένε ότι εμείς με την εισβολή φέραμε τη δημοκρατία στην Ελλάδα. Ποια γιορτή της Δημοκρατίας? Οι ίδιοι οι οποίοι έβαλαν τους Χουντέους να κάνουν το πραξικόπημα, οι ίδιοι κανόνισαν και την επόμενη μέρα πώς θα είναι τα πράγματα στην Ελλάδα. Και μάλιστα τα κανόνισαν με τέτοιο τρόπο, τόσο ώστε να μην αντιδράσουν στον Αττήλα 2. Γιατί κοροϊδεύετε τον ελληνικό λαό? Και εν πάση περιπτώσει την κοροϊδία την υφιστάμεθα δεκαετίες. Γιατί δεν σέβεστε τους ανθρώπους που θρηνούν? Δεν πρέπει να ξαναγίνει αυτό το πράγμα, τουλάχιστον με τον τρόπο που γίνεται και με τον τίτλο που γίνεται. Δεν πρέπει. Είναι λάθος, να σας πω κάτι, είναι και η συνέχεια της προδοσίας της Κύπρου. Κάθε χρόνο τα ίδια και τα ίδια. Προσέξτε τώρα. Ενδεικτική της αδιάφορης δυστυχώς στάσης των Αθηνών για το Κυπριακό είναι και η κοινή υποψηφιότητα Ελλάδας-Τουρκίας για 2 κορυφαίες θέσεις στον ΟΑΣΕ. Καλά, απορώ, ποιοι τα σκέφτονται αυτά? Άντε τα σκέφτεται ένας ή τους τα λένε κάποιοι. Εκεί οι σύμβουλοι δεν λένε τι πάτε να κάνετε εδώ? Δείτε τώρα τι συμβαίνει. Οι δύο χώρες, Ελλάδα και Τουρκία, με σκοπό ασφαλώς να αναδείξουν την νέα ελληνοτουρκική προσέγγιση, προωθούν την υποψηφιότητα του Τούρκου διπλωμάτη Φερεντούν Σινερλίογλου, ανθέλληνας φασίστας, μαύρος, κατάμαυρος, στη θέση του Γενικού Γραμματέα του οργανισμού, και εφόσον κάποιο μέλος δεν σπάσει τη σιωπηρή διαδικασία της ομοφωνίας, γιατί υπάρχει αυτή η διαδικασία, η εκλογή θα εγκριθεί χωρίς ψηφοφορία. Δηλαδή οι προτινόμενοι θα είναι και θα καταλάβουν τις θέσεις. Ο Σινερλίογλου έχει και τη στήριξη της Ρωσίας, η οποία είναι ακόμα μέλος του ΟΑΣΕ. Και απορώ, αφού είμαστε στη σωστή πλευρά της ιστορίας, με τη Δύση, γιατί στηρίζουμε κατεβαίνουμε σε κοινό ψηφοδέλτιο με έναν που υποστηρίζεται από τη Ρωσία? Ο ΕΟ, γιατί? Για να δείτε ότι η πολιτική σας είναι ανερμάτιστη. Πάμε και για αυτό το λόγο. Εάν η Κύπρος δεν σπάσει την ομοφωνία της διαδικασίας, θα φανεί ότι υποστηρίζει τον εκπρόσωπο της κατοχικής Τουρκίας, ενώ αν μπλοκάρει την εκλογή θα χρεωθεί το αδιέξοδο, μια μικρή χώρα. Θα τη δείχνουν όλοι. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη και ο Υπουργός Εξωτερικών Γεραπετρίτης αγνόησαν φυσικά τη δύσκολη θέση της Λευκωσίας
μισό αιώνα μετά την τουρκική εισβολή, αποδεικνύοντας και την περιθωριοποίηση του κυπριακού ζητήματος μέσω αυτής της ανυπόφορης ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Η Λευκοσία όμως οφείλει να μπλοκάρει την εκλογή Συνειρλίογλου, όποιο κόστος και αν προκαλέσει στον ΟΑΣΕ αυτή η εμπλοκή. Δεν είναι δυνατόν η Κυπριακή Δημοκρατία να συμμετέχει σε οργανισμό με επικεφαλής εκπρόσωπο μιας χώρας, η οποία όχι μόνο κατέχει ευρωπαϊκό έδαφος, το έδαφος της δηλαδή, αλλά δεν αναγνωρίζει και το κράτος μέλος του ΟΑΣΕ. Στην Αθήνα όφυλαν να το σκεφτούν παρά να γιορτάζουν τη σημαδεμένη ελληνοτουρκική προσέγγιση εις βάρος της Κύπρου. Αυτά είναι από παραπολιτικό του φιλελεύθερο. Ο Κάμερον, επειδή έχουν εκλογές εκεί και επειδή στο Ηνωμένο Βασίλειο κατοικούν 300.000 Κύπριοι, είτε Έλληνες είτε Τούρκοι, έκανε μία δήλωση και είπε εμείς έχουμε μία ακμάζουσα κοινότητα άνω των 300.000 Κυπρίων, είπε διάφορα, θέλουμε μια λύση, λέει, η οποία να είναι, θα συνεχίσει να υποστηρίζει τους Κύπριους στις προσπάθειές τους να εξασφαλίσουν μια δίκαιη και με διάρκεια λύση σύμφωνη προς τις υφιστάμενες παραμέτρους των ΗΠΑ, μιας διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας με πολιτική ισότητα, διχοτόμηση δηλαδή. Αναγνωρίζουμε, αυτό είναι θετικό, γιατί τα θετικά πρέπει να τα λέμε, αναγνωρίζουμε το δικαίωμα της Κυπριακής Δημοκρατίας να ωφελείται από την αποκλειστική οικονομική ζώνη της και θα εργαστούμε να εμβαθύνουμε τους δεσμούς εμπορίου και φιλίας μεταξύ Ηνωμένου Βασιλείου και Κύπρου. Και ο Ερντογάν μας έκανε πάλι μια τρίπλα και είπε, μιλώντας με τον πρόεδρο της Εστονίας, ο οποίος στηρίζει την ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας, και εμείς στηρίζουμε την Κάλλας να γίνει υπουργός εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αυτός πάει και στηρίζει και την Τουρκία. Θα μου πεις, αφού τη στηρίζουμε εμείς, δεν στηρίζει και αυτός. Τέλος πάντων, κάνει μια στροφή και λέει: εμείς θέλουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, να το έχουμε υπόψη μας αυτό. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Στο Ισραήλ, από την αρχή του πολέμου μέχρι σήμερα, οι ΗΠΑ φέρονται να έχουν στείλει 14.000 βόμβες ΜΚ-84 των 2.000 λιβρών, 6.500 βόμβες ΜΚ-82 των 500 λιβρών, 3.000 πυράβλους αέρος εδάφους Hellfire υψηλής ακρίβειας, 1.000 βόμβες για καταστροφή υποδομών και 2.600 βόμβες αεροπορικές βόμβες μικρού διαμετρήματος. Η Ισραηλινή εφημερίδα Maariv αναφέρει ότι από την αρχή του πολέμου στη Γάζα περισσότερα από 500 οχήματα τεθωρακισμένα, μπουλντόζες, άρματα, μάχες του Ισραηλινού στρατού έχουν υποστεί ζημιές από πλήγματα που δέχτηκαν από αντιαρματικά της Χαμάς. Δεκάδες από αυτά έχουν καταστραφεί ολοσχερός. Είπαμε χθες ότι στη Σεντζάγια, που είναι μια συνοικία της Γάζας, της πόλης της Γάζας, γίνονται μάχες και έχουν φύγει μεταξύ της Χαμάς και του Ισραηλινού στρατού. Περίπου, με βάση τον ΟΗΕ, περίπου 60 με 80.000 κάτοικοι από τη Σεντζάγια, από αυτές τις συνοικίες, αναγκάστηκαν να ξαναφύγουν από την περιοχή, γιατί εντάθηκαν οι μάχες εκεί πέρα για να αποφύγουν να μην βρεθούν ανάμεσα στα πυρά. Δεν το πίστευα πραγματικά. Ο εκπρόσωπος του Ιράν στα Ηνωμένα Έθνη έκανε μία ανάρτηση στο Twitter και λέει: αν και το Ιράν θεωρεί τις απειλές του Ισραηλινού καθεστώτος να επιτεθεί στο Λίβανο ως μέρος του ψυχολογικού πολέμου, εάν τελικά εξαπολυθεί μια στρατιωτική επίθεση πλήρους κλίμακας, θα συμβεί ένας καταστροφικός πόλεμος. Όλες οι επιλογές είναι υπό εξέταση, συμπεριλαμβανομένες της μεγάλης κλίμακας συμμετοχής όλων των μετώπων της αντίστασης. Προσέξτε τι λέει εδώ, και πάνω σε αυτό εργάζεται η Τουρκία. Αύριο θα σας τα πω αυτά. Ότι αν μπουν στον πόλεμο η Συρία, το Ιράν, το Ιράκ και ήδη είναι η Ιεμένη, τότε καταρχάς παίρνουμε το δρόμο για παγκόσμιο πόλεμο, τότε θα δημιουργηθεί το κλίμα αστάθειας στην περιοχή και κινδυνεύει και η Κύπρος και η Ελλάδα. Να προετοιμαστούμε γι' αυτό.
Οι Χούτι, προσέξτε κάτι σημαντικό που δεν το έχω δει πουθενά εδώ. Το είδα σε δικά τους μέσα. Οι Χούτι ανέλαβαν την ευθύνη για την επίθεση σε 4 εμπορικά πλοία. Στόχευσαν ένα πλοίο με σημαία Λιβερία στην Ερυθρά θάλασσα και άλλα 3, 2 από τα οποία βρίσκονταν στη Μεσόγειο θάλασσα. Ο εκπρόσωπος του κινήματος Γιαγιά Σαρί ισχυρίζεται ότι ένα δεξαμενόπλοιο χτυπήθηκε από πυράβλος Ντελονίξ. Δήλωση των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης. Οι ένοπλες δυνάμεις μας πραγματοποίησαν κοινή στρατιωτική επιχείρηση με την Ισλαμική αντίσταση του Ιράκ, σημειώστε το και αυτό, από εκεί πιο εύκολα μπορεί να στέλνει το Ιράν όπλα στο Ιράκ, με στόχο το δεξαμενόπλοιο Γουάλερ στη Μεσόγειο θάλασσα με τη βοήθεια πολλών μη επανδρωμένων αεροσκαφών. Εκτοξεύτηκαν και από την Ιεμένη και από το Ιράκ. Το πλοίο κατευθυνόταν στο λιμάνι της Χάιφα και δέχθηκε επίθεση επειδή παραβίασε απόφαση που απαγορεύει την είσοδο σε παλαιστινιακά λιμάνια. Αυτοί θεωρούν παλαιστινιακή ότι είναι η Χάιφα. Βαράνε τώρα και στη Μεσόγειο. Εντάξει, για να δείτε ότι πόσο, εάν δεν σκεφτόμαστε τα βήματα που κάνουμε στην ειρήνη, τι μπορεί να πληρώσουμε στον πόλεμο. Πόσο κινδυνεύει και η Κύπρος και η Ελλάδα. Κρατήστε το. Η εξέδρα που έκαναν οι ΗΠΑ στην περιοχή για να πηγαίνει ανθρωπιστική βοήθεια που ακουμπούσε στη λωρίδα της Γάζας, τη μετέφεραν και πάλι στην Ασδότ, γιατί λέει οι συνθήκες στη θάλασσα δεν επιτρέπουν τη λειτουργία τους. 250 εκατομμύρια δολάρια πήγαν στο βρόντο σχεδόν. Σημαντικό. Χθες βράδυ είχε συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου στο Ισραήλ και συζήτησαν το θέμα της Χεσμολάχ. Όπως αναφέρουν οι εφημερίδες, όπως αναφέρουν οι Times of Israel, ξεκίνησε μία διαμάχη μεταξύ του Γιοάβ Γκάλαντ και των ακροδεξιών που συμμετέχουν στο Υπουργικό Συμβούλιο. Εκεί είπε στο Υπουργικό Συμβούλιο ο Γκάλαντ ότι κατά τη διάρκεια των συναντήσεων που είχε στην Ουάσιγκτον ανέφερε την πάγια θέση του Ισραήλ ότι προτιμά μια διπλωματική λύση στην κλιμακούμενη ένταση στο βορρά αντί να πάει σε πόλεμο με τη Χεσμολάχ. Λέει προτιμούμε την διπλωματική λύση. Εκεί αντέδρασε ο Μπεν Γκβίρ, ο Υπουργός Εθνικής Ασφάλειας, και είπε ότι η ηρεμία στα σύνορα δεν θα αποκατασταθεί χωρίς πόλεμο με τη Χεσμολάχ. Εισαγωγικά, δεν έχουμε μάθει τίποτα αυτά τα τελευταία 20 χρόνια που έχουμε διπλωματικές συμφωνίες. Μέσα σε 1 ή 2 χρόνια θα βιάσουν και πάλι τις γυναίκες μας και θα δολοφονήσουν τα παιδιά μας, αν πάμε τώρα σε διπλωματική λύση. Ο Υπουργός Στρατηγικών Υποθέσεων του Ισραήλ, Ρον Ντέρμερ, επισήμανε στη συνέχεια ότι ακόμη κι αν το Ισραήλ πάει σε πόλεμο, αυτός τελικά θα λύσει θα τελειώσει με κάποιο είδους διπλωματική συμφωνία. Ο Μπεν Γκβίρ απάντησε τότε ότι μια συμφωνία με τη Χεσμολάχ δεν είναι απαραίτητη επειδή το Ισραήλ θα νικήσει τη Χεσμολάχ, άρα θα κάνει συμφωνία. Παρενέβη ο Νετανιάχου και υποστήριξε μια διπλωματική συμφωνία, ότι αυτή με κατάλληλους όρους, ότι μια διπλωματική συμφωνία είναι κατάλληλη για το Ισραήλ. Και τότε πέρασε στην αντεπίθεση ο Μπεν Γκβίρ και είπε: μια συμφωνία με τη Χεσμολάχ θα οδηγήσει σε μια νέα 7η Οκτωβρίου. Δεν μπορείς να κάνεις συμφωνία με τους Ναζί. Ιράν, είχαμε εκλογές χθες. 4 ήταν οι υποψήφοι. Ο Μασούντ Πεζεσκιάν από την Ταμπρίζ, ένας μεταρρυθμιστής, πήρε 8.300.000 ψήφους και ο Σαΐντ Τζαλίλι, υπερσυντηρητικός, πρώην διαπραγματευτής για το ειρηνικό πρόγραμμα του Ιράν, πήρε 7,19 εκατομμύρια, 7.190.000. Δηλαδή 1.110.000 ψήφους παραπάνω πήρε ο Τζαλίλι. Οι άλλοι 2, ένας πήρε, ο Μοχαμάντ Μπακέρ, πήρε 2,68 εκατομμύρια και ο Μουσταφά Πουρ Μοχαμαντί 158.000 ψήφους. Πάμε για την επόμενη εβδομάδα έχουμε δεύτερο γύρο, δεν ξέρουμε τι θα γίνει, πάντως είναι σημαντικό το ότι πάμε σε δεύτερο γύρο. Από τότε που έχουμε τη λεγόμενη Ισλαμική Επανάσταση, μόνο το 2005 πήγαμε στο δεύτερο γύρο. Τώρα πάμε δεύτερο γύρο. Κάτι ψηλό αλλάζει στο Ιράν, αν και η θέση του
θρησκευτικού ηγέτη είναι αυτή η οποία καθορίζει τα πάντα. Πάντως κάτι φαίνεται ότι αλλάζει. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Σας είπα, μου το είχαν πει ότι δέχθηκαν ή τέλος πάντων τον έπεισε να πάει πρόωρα στην τηλεμαχία των Biden για να δουν ότι αν δεν τραβάει να τον αποσύρουν. Και όντως γίνεται χαμός. Όμως, επειδή πρέπει να είμαστε και δίκαιοι και επειδή δέχεται πολύ ξύλο ο Biden, να δούμε λίγο τι είπε ο ίδιος για το θέμα, έτσι. Ας το οφείλουμε. Όλοι τον δέρνουν. Λοιπόν, προσπάθησε να διασκεδάσει τις ανησυχίες που πυροδότησε για την υγεία αλλά και την πνευματική του διάβγεια η όλη εμφάνισή του στην τηλεμαχία, ο Biden, σε ομιλία που έκανε στη Βόρεια Καρολίνα. Αναγνώρισε την κακή του επίδοση, αλλά επέμεινε ότι παραμένει ικανός για μία ακόμα θητεία. Προσέξτε τι είπε. Ξέρω ότι δεν είμαι πια νέος. Δεν περπατάω τόσο εύκολα όσο παλιά. Δεν μιλάω τόσο ομαλά όσο συνήθιζα. Δεν συζητώ τόσο καλά όπως παλιά. Αλλά ξέρω ένα πράγμα. Ξέρω να λέω την αλήθεια, ξέρω να ξεχωρίζω το σωστό από το λάθος. Ξέρω πώς να κάνω αυτή τη δουλειά. Ξέρω πώς να δημιουργώ πράγματα. Όταν πέφτεις κάτω ξανασηκώνεσαι. Ξέρω αυτό που ξέρουν να κάνουν εκατομμύρια Αμερικανοί. Όταν πέφτεις κάτω, σηκώνεσαι. Δίνω το λόγο μου ως Biden ότι δεν θα έβαζα υποψηφιότητα αν δεν πίστευα με όλη μου την καρδιά και την ψυχή ότι μπορώ να κάνω αυτή τη δουλειά. Το διακύβευμα είναι πολύ υψηλό. Ο Ντόναλντ Τραμπ είναι μια πραγματική απειλή για αυτό το έθνος, μια απειλή για την ελευθερία, μια απειλή για τη δημοκρατία και μια απειλή για ό,τι αντιπροσωπεύει η Αμερική. Οι υποστηρικτές του, γιατί χθες λέει ήταν ένας άλλος Τζο, φαίνεται αυτά που του έδωσαν λειτουργήσαν 24 ώρες μετά. Ξέρω τι να πω ρε παιδιά. Τώρα εντάξει κάνουμε και επιτρέψτε μου έτσι. Ο Τζο, να, είναι ο Τζο. Είπε ο Κόρεϊ Μπραντς, μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου του Ράλι. Ο Τζο είναι ένας από τους πιο σημαντικούς ανθρώπους της πόλης. Ο πρόεδρος μας έχει πολλές πληροφορίες στο κεφάλι του, είναι χρήσιμος κτλ. Τέλος πάντων, οφείλαμε να πούμε την άποψή του γιατί όλοι τον δέρνουν. Σχεδόν οι μισοί Αμερικανοί συμβουλεύουν τους Δημοκρατικούς να αντικαταστήσουν τον Biden. Σύμφωνα με πρόσφατη δημοσκόπηση του YouGov, την οποία επικαλείται το The Hill. Το 49% των Αμερικανών είπε ότι το Δημοκρατικό Κόμμα θα έπρεπε να βάλει άλλον υποψήφιο αντί για τον Biden. Το Associated Press ίσως είναι το σοβαρότερο. Πάνω απ' όλα οι σύμμαχοι του Biden ήθελαν να δείξει δύναμη και ενέργεια στη σκηνή του debate, έτσι το λέει, για να βοηθήσει την άμβληση των ερωτήσεων σχετικά με τη σωματική και πνευματική του κατάσταση. Αλλά στη μεγαλύτερη σκηνή της αμερικανικής πολιτικής σκηνής την Πέμπτη το βράδυ, ο Biden δεν ανταποκρίθηκε στις μέτρες προσδοκίες τους, αναφέρει το Associated Press. Και λέει, του ταχώνουν όλοι, λέει, ο Τραμπ ήταν καλύτερος. Ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων, πρώτα να δούμε τι είπε ο Τσακ Σούμερ, είναι ο ισχυρότερος άντρας μετά τον Biden. Είναι ο επικεφαλής ηγέτης της πλειοψηφίας των Δημοκρατικών στην Γερουσία. Εξέφρασε την προθυμία να συζητήσει έναν αντικαταστάτη του Biden εάν η απόδοσή του είναι κακή. Αυτό το είπε πριν την τηλεμαχία. Ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων, που είναι Ρεπουμπλικάνος, ο Μάικλ Τζόνσον, προσέξτε τώρα, αυτά είναι σημαντικά αυτά που λέει. Κάλεσε τα μέλη της κυβέρνησης να απολύσουν τον Biden, όπως γράφει η εφημερίδα New York Post, ρεπουμπλικανική. Σύμφωνα με τον Τζόνσον, γι' αυτό είναι απαραίτητο να εφαρμοστεί η 25η τροποποίηση του συντάγματος, η οποία αφορά περιπτώσεις που ο πρόεδρος είναι ανίκανος να ασκήσει τα καθήκοντά του. Οι αντίπαλοι μας βλέπουν αδυναμία στο Λευκό Οίκο, όπως και όλοι εμείς τη βλέπουμε. Το λέω χωρίς ευχαρίστηση. Νομίζω ότι η κατάσταση είναι πολύ επικίνδυνη για τη ΣΥΠΑ. Θα ζητούσα από τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου να είναι ειλικρινείς με τον εαυτό τους. Σημείωσε ότι κατανοεί τον πανικό στις τάξεις των Δημοκρατικών, αλλά αυτό που συμβαίνει αφορά ολόκληρη τη χώρα, της οποίας ο πρόεδρος προφανώς δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά του και τώρα οι υπουργοί και ο αντιπρόεδρος πρέπει να κάνουν το καθήκον τους. Γιατί? Σύμφωνα λοιπόν με την 25η τροπολογία, η απομάκρυνση του Προέδρου απαιτεί την απόφαση της πλειοψηφίας του Υπουργικού Συμβουλίου του και του Αντιπροέδρου. Να σημειώσουμε ότι αυτό, παρότι προβλέπεται, δεν έχει συμβεί ποτέ ως τώρα.
10 υποψήφιοι σύμφωνα με τη Washington Post είναι η Καμάλα Χάρις, να τον αντικαταστήσουν δηλαδή, ο κυβερνήτης του Μίτσιγκαν Γκρέτσερ Γουίτμερ, ο υπουργός μεταφορών Πέτε Μπάντιγκινγκ, ο κυβερνήτης της Πενσιλβάνια Τζον Σαπίρο, ο κυβερνήτης του Κολοράντο Γιάρετ Πόλις, ο κυβερνήτης της Καλιφόρνια Γκάβιν Νιούσομ, ο γερουσιαστής της Τζόρτζια Ράφαελ Γουάρνοκ, η πρώην πρώτη κυρία η Μισελ Ομπάμα και ο κυβερνήτης του Κεντάκι Άντι Μπεσίρ. Η κυβερνήτης του Μίτσιγκαν, η γυναίκα είναι η Γκρέτσε Γουίτμερ. Τώρα, πάμε να δούμε παρακάτω. Ναι. Βρετανοί υπουργοί, εγώ το θεωρώ αδιανόητο, αλλά σας το μεταφέρω διότι το γράφει η Daily Telegraph. Βρετανοί υπουργοί κάλεσαν τα μέλη του Αμερικανικού Δημοκρατικού Κόμματος να εγκαταλείψουν την υποψηφιότητα Biden για πρόεδρο μετά την απόδοσή του στην τηλεμαχία με τον Donald Trump, γράφει η Telegraph. Ανώτατοι Βρετανοί αξιωματούχοι πιστεύουν ότι είναι απαραίτητο να αντικατασταθεί ο Biden με κάποιον που πιθανότητα θα μπορέσει να νικήσει τον Trump στις εκλογές. Πηγές ζήτησαν μια γρήγορη αντικατάσταση του Biden, υποστηρίζοντας ότι ένας νεότερος εναλλακτικός υποψήφιος θα είχε πολύ περισσότερες πιθανότητες να κερδίσει. Ο Τραμπ ισχυρίζεται ότι με αυτόν ως πρόεδρο οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ρωσία δεν θα είναι εχθροί. Προσέξτε τι είπε. Για να είμαι ειλικρινής, έχουμε εξωτερικούς εχθρούς. Την Κίνα, τη Ρωσία, τη Βόρεια Κορέα. Αλλά δεν είναι ακριβώς εχθροί όταν έχεις έναν έξυπνο πρόεδρο στη ΣΥΠΑ και είναι και με τριόφρονο ο Τραμπ, έτσι, προσέξτε. Εάν έχεις έναν έξυπνο πρόεδρο, δεν είναι εχθροί. Θα φροντίσεις να πάνε όλα καλά με αυτούς. Επίσης επανέλαβε ότι η Ρωσία θα μπορούσε να καταλάβει ολόκληρη την Ουκρανία, προσθέτοντας ότι γνωρίζει έναν καλό τύπο που μπορεί να βρει μια λύση στη σύγκρουση. Πάλι με μετριοπάθεια μίλησε και μετριοφροσύνη, εννοεί τον εαυτό του. Αυτά ακούει ο Ζελένσκι και θα δείτε παρακάτω τι κάνει. Προσέξτε έναν αριθμό, είδα έναν πίνακα. Το Fortune Global 500 έχει τις 500 μεγαλύτερες επιχειρήσεις στον κόσμο. Και λέει ότι από το 2003 μέχρι το 2023 ο αριθμός των κινεζικών εταιριών έχει αυξηθεί κατά 1191% που είναι στους 500. Των ιαπωνικών εταιριών μειώθηκε κατά 53% και των αμερικανικών κατά 29%. Και έχουμε κινέζικες αυτή τη στιγμή 142, αμερικανικές 136, ιαπωνέζικες 41 και γερμανικές 30. Αυτά η μαγιά που μας τον εκθίαζαν και λέγαν διάφορα, όλα αυτά είναι αποτέλεσμα της πολιτικής του Κίσιγκερ που μας τον έχουν και για μεγάλο διπλωμάτη. Προσέξτε τώρα τι λέει ο καθηγητής Τζέφρεϊ Σάξ στο περιοδικό Hill, άρθρο. Η Ουκρανία πρέπει να σωθεί, αλλά όχι από τη Ρωσία, από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο μόνος τρόπος για να σωθεί η Ουκρανία είναι μέσω της διαδικασίας διαπραγμάτευσης. Δεν μπορεί να επιτευχθεί στο πεδίο της μάχης το αποτέλεσμα που θέλουν, γράφει ο Τζέφρεϊ Σάξ, ο καθηγητής στο περιοδικό Hill. Ωστόσο, οι Ουκρανοί πολιτικοί δεν το καταλαβαίνουν αυτό, πιστεύοντας ότι μόνο οι ΗΠΑ μπορούν να σώσουν την Ουκρανία από τη Ρωσία. Όμως, ο καθηγητής είναι σίγουρος για το αντίθετο. Η Ουκρανία πρέπει να σωθεί, αλλά όχι από τη Ρωσία, από τη ΣΥΠΑ. Από αυτή την άποψη, η δήλωση του Κίσιγκερ είναι ιδιαίτερα σημαντική. Το να είσαι εχθρός της Αμερικής είναι πολύ επικίνδυνο, αλλά το να είσαι φίλος της Αμερικής είναι θανατηφόρο. Και λέει για ποιο λόγο έφεραν την κατάσταση στην Ουκρανία έτσι υπερσυντηρητική. Οι Αμερικανοί υπερσυντηρητικοί, λέει, πριν από 30 χρόνια αποφάσισαν ότι η Ουκρανία θα μπορούσε να είναι ένα ιδανικό εργαλείο για την αποδυνάμωση της Ρωσίας. Για να το κάνουν αυτό άρχισαν να ενισχύουν την επιρροή τους στην Ουκρανία. Πρώτον, άρχισαν να παρεμβαίνουν στις εσωτερικές υποθέσεις. Δεύτερον, ανέλαβαν σχέδια για επέκταση του ΝΑΤΟ παρά την κόκκινη γραμμή της Ρωσίας και την απροθυμία του Ουκρανικού λαού. Και τρίτον, έθεσαν στόχο την Ουκρανία και επιβάλλουν οικονομικές κυρώσεις κατά της Μόσχας. Οι Ουκρανοί πολιτικοί και οι δυτικοί σύμμαχοί τους αρέσκουν να τονίζουν ότι το Κίεβο έχει το δικαίωμα να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ, όμως
Ωστόσο, μια τέτοια θέση θα μπορούσε να χαρακτηριστεί αποδεκτή εάν ο Τζον Κίρμπι δήλωνε από το βήμα του Λευκού Οίκου ότι το Μεξικό έχει το δικαίωμα να καλέσει την Κίνα και τη Ρωσία να τοποθετήσουν τις στρατιωτικές τους βάσεις κατά μήκος του Ρίο Γκράντε, στα σύνορα με την Αμερική δηλαδή. Τελικά, όχι μόνο το ΝΑΤΟ μπορεί να έχει μια πολιτική ανοιχτών θυρών. Σωστά. Και λέει διάφορα τέτοια, πως πάμε στο τελευταίο μας θέμα να τελειώνουμε και να πάμε να δούμε κανέναν αγώνα. Η Αρμενία έλαβε πρόσκληση και θα λάβει μέρος στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ τον Ιούλιο στις ΗΠΑ, ανέφερε ο επίσημος εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Αρμενικής Δημοκρατίας. Οι πρώτοι 50 Ουκρανοί ειδικοί στη συντήρηση μαχητικών F-16 έχουν ολοκληρώσει την εκπαίδευσή τους στη Δανία και επέστρεψαν στην Ουκρανία. Τώρα θα προετοιμάσουν τις συνθήκες για την υποδοχή των πρώτων μαχητικών, δηλαδή κλίμακες ανταλλακτικών, τα συνεργεία, που θα προετοιμάσουν δηλαδή τις βάσεις συντήρησης και όλα αυτά. Αυτό ανακοίνωσε ο διοικητής της πολεμικής αεροπορίας της Δανίας, Γιάν Ντάμ. Η Φινλανδία στέλνει στην Ουκρανία ένα νέο πακέτο, το 24ο, αξίας περίπου 159 εκατομμυρίων δολαρίων. Για λόγους ασφαλείας δεν αναφέρεται πότε και πού και τι θα παραδοθεί στην Ουκρανία. Ο Ζελένσκι είπε ότι προετοιμάζει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο για τον τερματισμό της σύγκρουσης μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας διέταξε το χθεσινό κεντρικό θέμα, το οποίο παραμένει και σήμερα σημαντικό, πιο σημαντικό είναι αυτό που θα δείτε παρακάτω. Ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας διέταξε τα ρωσικά στρατεύματα να λάβουν μέτρα άμεσα για να ανταποκριθούν στις προκλήσεις των αμερικανικών στρατηγικών μη επανδρομένων αεροσκαφών που πετούν στον εύξηνο πόντο. Στη Δούμα, τα αμερικανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη στον εύξηνο πόντο αποτελούν πραγματική απειλή στην οποία η Ρωσία πρέπει να απαντήσει. Η παρουσία αμερικανικών αναγνωριστικών μη επανδρομένων αεροσκαφών στον εύξηνο πόντο αντιπροσωπεύει επιθετικότητα και πραγματική απειλή, δήλωσε ο Μιχαήλ Σερεμέτ, μέλος της Δούμας από την Κριμαία και μέλος της Επιτροπής Ασφαλείας. Πιστεύει ότι η Ρωσία θα αναγκαστεί να απαντήσει στην πρόκληση. Η απάντηση της Ρωσίας στην αμερικανική πρόκληση στον εύξηνο πόντο θα είναι ένα αναγκαστικό μέτρο απέναντι στην επιθετικότητα και μια πραγματική απειλή για τη ζωή και την υγεία των Ρώσων πολιτών, είπε ο Σερεμέτ. Αν καταρρύψουν οι Αμερικανοί με βλήματα αμερικανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη, τότε έχουμε θερμό επεισόδιο μεταξύ Ρωσίας και ΝΑΤΟ. Η Ρωσία δημιουργεί μια νέα στρατιωτική βάση στην περιοχή του Κομπάνι, στη Ροζάβα. Αυτά είναι τα λάθη του Τραμπ. Εντάξει, έχουν κάνει και αυτοί. Και ο Ερντογάν λέει, θέλω να ξανασυναντηθώ με τον Άσαντ όπως παλιά συναντιόμαστε σαν μια οικογένεια. Ο Άσαντ είπε, σήμερα το είδα, ότι για να γίνει αυτό πρέπει να αποσυρθεί πλήρως από το βόρειο τμήμα της χώρας τα τουρκικά στρατεύματα, να αποσυρθούν. Ο Ζελένσκι, αυτό είναι το κύριο θέμα της απόψινής μας, κατά την άποψή μου, εκπομπής. Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Έχουμε πολλούς τραυματίες, νεκρούς, στρατιωτικούς και πολίτες. Δεν θέλουμε αυτός ο πόλεμος να διαρκέσει για χρόνια. Επομένως, πρέπει να προετοιμάσουμε αυτό το σχέδιο και να το βάλουμε στο τραπέζι στη δεύτερη σύνοδο κορυφής για την ειρήνη. Λέει λοιπόν, πρέπει να τελειώσει εντός του 2024. Ξέρετε γιατί το λέει αυτό? Λόγω Τραμπ. Άρα θα είναι καταλύτης των εξελίξεων πιθανή εκλογή Τραμπ. Ο Ζελένσκι επανεξετάζει τη στάση του για τη συνέχιση του πολέμου κατά της Ρωσίας υπό το φως των επερχόμενων προεδρικών εκλογών στη ΣΥΠΑ και της διαφαινόμενης βέβαιης ήττας του Biden. Ο πρώην επικεφαλής του Υπουργείου Εσωτερικών της Ουκρανίας, Γιούρι Λουτσένκο, υπολόγισε ότι ο αριθμός των νεκρών ή σοβαρά τραυματισμένων Ουκρανών στρατιωτών ήταν πάνω από 500.000 τον Ιανουάριο του 2024 και ο τραγικός αριθμός ήδη φτάνει τις 620.000 και συνεχίζεται, λέει ο Λουτσένκο. Θα ετοιμάσουμε ένα λεπτομερές σχέδιο, λέει ο Ζελένσκι. Θα είναι έτοιμο φέτος. Αυτά είπε σε κοινή συνέντευξη τύπου με τον πρόεδρο της Σλοβενίας. Επίσης, ο Ζελένσκι ελπίζει να λάβει ένα ισχυρό έγγραφο για την υποστήριξη της Ουκρανίας στην επικείμενη σύνοδο κορυφής του ΝΑΤΟ που θα γίνει τον Ιούλιο στην Ουάσιγκτον.
Ο Πούτιν είπε ότι θα ξαναρχίσει την παραγωγή πυράβλων μέσω ελληνικούς που μπορούν να φέρουν πυρηνικές κεφαλές, γιατί κάτι τέτοιο λέει έχει κάνει και η Αμερική, τέλος πάντων. Και να κλείσουμε την απόψινή μας εκπομπή. Ήδη την ώρα που βλέπετε την εκπομπή πρέπει να έχει γίνει το συνέδριο της εναλλακτικής για τη Γερμανία, όπου περίπου 600 σύνεδροι συγκεντρώθηκαν στην κλειστή αρένα Γκρουγκχάλε για να με τους νυν ηγέτες Αλής Βάιτελ και Τίνου Χρουπάλα στην πόλη Έσεν για να επανεκλεγούν από το συνέδριο. Εκεί υπολογίζεται ότι συγκεντρώθηκαν ή θα συγκεντρωθούν 100.000 διαδηλωτές. Θα κλείσουν, λέει, τις πόρτες του συνεδρίου για να μην μπουν μέσα. Τέλος πάντων, φαίνεται ότι η γερμανική κοινωνία αντιδρά στην πολιτική ενίσχυση από την κοινωνία πάλι της εναλλακτικής για τη Γερμανία. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Συμμετέχω, βλέπω ότι κάποιοι μπαίνετε μέσα και εγγράφεστε. Είπαμε σε τι κατάσταση βρίσκεται το πολιτικό σύστημα. Η κοινωνία πρέπει να προχωρήσει στην ανακατασκευή, ας πούμε, ας χρησιμοποιήσω ένα μηχανικό όρο, του πολιτικού συστήματος. Συνήθως αυτό γίνεται μετά από κάθε εθνική καταστροφή. Ας το κάνουμε τώρα πριν την εθνική καταστροφή, γι' αυτό συμμετέχω. Επίσης, μου αρέσει, σχόλιο, μπαίνουμε δεξιά εκεί που βλέπετε περισσότερα, μπαίνουμε από κάτω και βρίσκουμε και το σύνδεσμο του συμμετέχου, αλλά και τρόπους να βοηθήσετε το κανάλι όσοι θέλετε και μπορείτε. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα. Όσοι μαζέψατε φλαμούρι, να το στεγνώσετε καλά, να το ξεράνετε καλά για να δέχετε το χειμώνα. Καληνύχτα.